οποίος που παρουσιάζεται ως Κυριάκος ξαναχτύπησε, επιλέγει ιδιαίτερα την Πάφο και άλλες επαρχίες, όλη την Κύπρο την επιλέγει. Συνεπώς χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή Εμμανουέλα Ζωνιά, ειδικά χτυπά ηλικιωμένους. Ακριβώς έτσι, Νικήτα. Καλημέρα από την Πάφο. Ο γνωστός πλέον απατεώνας που παριστάνει τον ηθοποιό και τον παραγωγό, Κυριάκος Κυριάκου ή Κυριάκος Ανδρέου, και που προσπαθεί με δόλιο τρόπο να ξεγελάσει ανυποψίαστους πολίτες, κυρίως ηλικιωμένους, για να τους αποσπάσει χρήματα, ξαναχτύπησε, όπου αυτή τη φορά ξεγέλασε γυναίκα από την οποία απέσπασε χρήματα για δίθεν αγορά αυτοκινήτου. Η γυναίκα, με ανάρτησή της στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, συστήνει την προσοχή του κοινού για τον συγκεκριμένο, ο οποίος, Νικήτα, φέρεται να εμπλέκεται πλέον σε σωρία υποθέσεων απόσπασης χρημάτων από πολίτες σε όλες τις πόλεις της Κύπρου, επικαλούμενος διάφορες προφάσεις. Εναντίον του εκκρεμεί ένταλμα σύλληψης και καταζητείται από την αστυνομία, ενώ το περίεργο είναι ότι πολλά από τα θύματα του... Από τα θύματα του ανέφεραν ότι απαντά στις κλήσεις και στα μηνύματά τους και τους υπόσχεται μάλιστα ότι θα επιστρέψει πίσω τα χρήματα. Μάλιστα. Κατανοητό, κατανοητό. Και πρέπει, κατανοητό με την έννοια ότι πρέπει όλοι να αντιληφθούν ότι αυτός ο άνθρωπος χτυπά πόρτες και ζητά χρήματα. Πρέπει να έχει πάρει χρήματα από όλη την Κύπρο και να μην του δίνουν ό,τι και αν σκαρφιστεί να τους πει, Εμμανουέλα. Ακριβώς έτσι, Νικήτα. Επίσης, η αστυνομία έχει προχωρήσει και στην ανάρτηση της φωτογραφίας του.